Έχουμε ξεκινήσει εδώ πέρα νέα παρτίδα από ό,τι βλέπετε. Δύσκολη αρχή, καθώς πρέπει να ξεφορτωθούμε σίγουρα το 2 και το 4. Έχουμε στη συνέχεια δύο συνεχόμενα διπλά, ένα full, ένα βαλέ, μια ντάμα και ένα ρίγα και έναν άσο μάλλον. Θα δούμε. Δύσκολο. Σίγουρα δεν είναι για τίτσο αυτή η παρτίδα. Ίσως με λίγη βοήθεια από το συμπαίκτη μας βγούμε δεύτερη ή τρίτη. Ξεπρωτωθούμε το 2 και το 4 δηλαδή. Περιμένουμε όλοι να παίξει ο Λεωνίδας, να τραβήξει τα φύλλα του δηλαδή. Καθυστερεί λιγάκι. Ωραία, τα τράβηξε. Από ό,τι βλέπουμε έχει και το ματζόν και ζητάει άσο. Πρέπει να είναι πολύ καλός ο Λεωνίδας για να ζητάει άσο στο πρώτο φύλλο. Αλλιώς δεν εξηγείται αυτή η κίνηση. Πάμε να δούμε. Βγαίνει πάσο στον άσο. Ωραία. Με αυτά και με αυτά ξεφορτωνόμαστε το 4. Οπότε είναι πιο εύκολη η δουλειά μας. Έχει φύγει και ένας άσος ήδη. Ο Λεωνίδας το σκέφτεται από ό,τι βλέπουμε. Να δούμε τι θα κάνει. Λογικά για να ζητάει άσο πρέπει να έχει και αυτός 2-3 άσο στο χέρι του και θέλει να ξαπλωθεί. Δεν έχει. Ας παίξουμε το δικό μας τον άσο λοιπόν. Από τη στιγμή που δεν έχει δηλώσει τίτσο ο συμπαίκτη μας, προσπαθούμε να βγούμε εμείς οι ίδιοι. Αν και δύσκολο, δεν είναι καθόλου εύκολο. Βλέπουμε εδώ πέρα μας έπιασε ο Δημήτρης. Πάσω όλοι. Μου φαίνεται περίεργο που ο συμπαίκτης μας δεν παίζει ούτε καν στο 2. Κάτι καλό έχει πολύ αδύναμο φύλλο. Δεν έχω καταλάβει ακόμα. Είναι η πρώτη φορά που παίζω κιόλας μαζί του. Θα δούμε στην πορεία λοιπόν. Το θετικό είναι ότι κανένας παίκτης δεν έχει δηλώσει τίτσο μέχρι τώρα. Έχουν φύγει ήδη δύο άσοι, δεν έχει φύγει ούτε ο Φίνικας ούτε ο Δράκος. Ξανά πάσω. Γιατί ξανά πάσω? Και δεν παίζει ούτε διπλά από ό,τι βλέπουμε. Τι μπορεί να έχει στο χέρι του? Βγήκε ο Δημήτρης. Οπότε παίρνει χέρι ο συμπαίκτης μας αφού άφησε δύο ντάμες κάτω. Ξεφορτώνεται το 2. Ωραία. Έχει και ο Δράκος. Έχει μια κέντα και λογικά έχει μια δεύτερη κέντα. Σωστά, έχει μια δεύτερη κέντα. Οπότε έχουν μείνει στο παιχνίδι δύο άσοι. Αυτό είναι μια θετική κίνηση. Ωραία, αν πετάξω ρίγα σίγουρα θα με πιάσει με άσο. Οπότε πετάμε το 2 και ευελπιστούμε να έχει μονά ένα μονό μικρότερο από το ρίγα τουλάχιστον. Πάω στον άσο εννοείται. Δυστυχώς δεν βγήκαμε. Σίγουρα δεν συνίσταται για Grand Tichu. Δήλωσε ο συμπαίκτης μας Grand Tichu. Ας του δώσουμε τον Δράκο και ας κρατήσουμε τον Ματζόγκ. Ας δώσουμε ένα 5 στο Δημήτρη και ένα 8 στον Αντώνη. Πήραμε 8 τον Αντώνη και 10 τον Δημήτρη. Και τα σκυλιά.
Δεν ζητάμε κάτι. Δεν ζητάμε κάτι. Συμπαίκτης μας έχει δηλώσει Grand. Από ό,τι βλέπετε έχω ένα αρκετά ισχυρό φύλλο εδώ πέρα, ένα δυνατό full που είναι 50 πόντι. Μόνο το full είναι 50 πόντι. Θα δούμε λοιπόν πώς θα εξελιχθεί η παρτίδα. Σίγουρα δεν έχω δώσει τον δράκο στον συμπαίκτη μου. Φοίνικα δεν είχα. Άσος δεν είχα. Πολύ δυνατός ο Αντώνης. Πάρα πολύ δυνατός ο Αντώνης. Λογικά ο συμπαίκτης μου έχει σίγουρα τον δράγο και τους άσους, οπότε και να ορίστε αναμενόμενο. Βέβαια τώρα είναι ένα δίλημμα, άμα δεν έχει τον φοίνικα δυστυχώς το Grand δεν θα βγει. Πάλι καλά είχε τον φοίνικα. Σίγουρα έχει δυο άσους τώρα. Σίγουρα. Τον αφήνουμε όμως να παίξει. Σωστό παίξιμο. Και βγήκε με το δεκάρι. Οι άσοι έχουν βγει. Ο φοίνικας έχει βγει. Ο δράκος έχει βγει. Οπότε πάμε να μαζέψουμε τους πόντους. Ρηγάτες τους είχα εγώ, οπότε πόντι είναι και αυτοί και βγήκαμε. Δεν συναισθητή για Grand Teacher το αρχικό μας φύλλο, σε καμιά περίπτωση Grand Teacher. Ίσως, μάλλον σίγουρα θα δώσω το 2 και το 5 και ελπίζω να μου στείλουν ένα 3, ένα 7 και έναν άσο. Σίγουρα πήραμε το 3 που είναι καλό, οπότε έχουμε 6 φύλλα. Με λίγο ρίσκο, βασικά μας μένει το 5 εδώ πέρα και βαλές, οπότε δεν χρειάζεται να πάρουμε ρίσκο. Αφήστε το. Κάναμε κάτι ανάλογο πριν και δεν μας βγήκε καθόλου και είχαμε πολύ καλύτερο φύλλο. Απλά ελπίζουμε τώρα, έχουμε εδώ πέρα 20 πόντους. Παραδόξως βγήκαμε. Σίγουρα δεν ήταν φύλλο για Τίτσου αυτό. Δύσκολο, δηλαδή άμα δεν λέω ένα Τίτσου δύσκολο θα με άφηνα να βρω. Κάτι κίνηση από το συμπαίκτη μας. Πολύ δυνατό φύλλο. Ίσως άμα έχει ακόμη μια κέντα για ένα full. Δυστυχώς ο Αντώνης είχε τις κέντες. Βιαστήκαμε να μιλήσουμε. Δεν πειράζει όμως. Σίγουρα τώρα θα βλέπετε το βίντεο και θα ρωτήσετε γιατί δεν δήλωσα Τίτσου. Δεν δήλωσα Τίτσου γιατί αν υπάρχει πιθανότητα να με έπιανα την αρχική μου κέντα το 2 από το Mahjong μέχρι το 7, που άμα την έπιαναν μετά δεν είχα φύλλο να πιάσω χέρι. Είχα το άκρο της κέντας μου, τον ρίγα, που δύσκολα πιάνεις χέρι με ένα ρίγα, οπότε θα ήταν χασό εκ μέρους μου να δηλώσω Τίτσου και μεγάλο ρίσκο.
μας ήρθανε οι δύο άσοι. Έχουμε εδώ μια μικρή κέντα. Στείλω το 2 και θα δώσω στο συμπαίκτη μου ένα ρίγα. Σούπερ. Αυτό ναι, αυτό είναι ένα πολύ καλό χέρι για τίτσου. Πάρα πολύ καλό χέρι για τίτσου. Έχουμε 3 άσους. Έχουμε μια κέντα 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 βαλές. Σίγουρα αυτό είναι ένα χέρι για τίτσου, ναι. Μπορούμε να σπάσουμε τις κάρτες μας και σε 2. Πάμε να δοκιμάσουμε λοιπόν. Έχει μείνει μια κέντα εδώ. Πρώτο επιχείρημα. Άμα έχουμε 2 άσους ακόμη για να πιάσουμε χέρι. Θα δούμε. Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλά φύλλα. Αυτό δεν είναι μια καλή εξέλιξη. Μας ανάγκασαν ουσιαστικά να ρίξουμε την κέντα μας. Κάτι που δεν είχα προσέξει πριν είναι ότι δεν είχε παιχτεί το ματζόγκ. Οπότε, αν μου πείτε λάθος που δήλωσα τίτσου, μπορεί. Δεν έχουμε και μικρά φύλλα, σίγουρα πρέπει να ξεφορτωθώ το βαλέ μου ή το 10. Σίγουρα μου έκοψαν το κέντα στη μέση. Αυτό δεν είναι καλό. Και άμα ο Αντώνης για τον χύψη λόγο πιάσει αυτό το συνδυασμό, θα είναι τουλάχιστον ύποπτο. Δύσκολα θα βρεις το συμπαίκτη σου τόσο ψηλά. Τι κάνει ο Λεωνίδας, ένας θεός ξέρει. Μάλιστα. Βάλε λοιπόν. Σίγουρα υπάρχει ο Φίνικας στο παιχνίδι και ένας άσος. Σκέφτεται τώρα άμα βγαίνω με το βαλέ. Σίγουρα μου έχεις δώσει εσύ έναν άσο, Λεωνίδα. Και τώρα βγαίνουμε. Εύκολα. Αυτό ήταν καλό παίξιμο. Μια πολύ χρήσιμη πληροφορία είναι ότι ο Αντώνης μας είπε ότι παίχτηκε ο Φίνικας, κάτι που εγώ λόγω του Messenger και λόγω του Facebook γενικότερα δεν είχα προσέξει. Τα έχουμε και αυτά δυστυχώς. Σίγουρα έχουμε πάρει τους 100 πόντους από το Τίτσου, σίγουρα έχουμε πάρει και άλλους πόντους. Βγήκε το παιχνίδι εύκολα. Με άφησε ο συμπαίκτης μου, τώρα πρέπει να βρω καινούριο συμπαίκτη. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο.